Τέρμα στις αυταπάτες για μοντέρνους τζιχαντιστές. Απαγόρευσαν τα Χριστούγεννα στη Συρία. Μεγάλη ανησυχία υπάρχει για τους Ελληνοορθόδοξους της Συρίας, οι οποίοι σύμφωνα με πρόσφατη έρευνα μπορεί να ανέρχονται ακόμη και στο 1,5 εκατομμύριο σε όλη τη Συρία. Οι τζιχαντιστές, που υποτίθεται ότι θα σέβονταν τις άλλες θρησκευτικές κοινότητες, έπειτα από την κατάληψη της εξουσίας, τελικά δεν πέρασαν παρά λίγα 24 ώρα για να δείξουν το πραγματικό τους πρόσωπο. Έπειτα από διάφορα περιστατικά βιοπραγίας κατά των χριστιανών, τελικά αποφάσισαν να απογορεύσουν εντελώς τα Χριστούγεννα, τα οποία στη Συρία εορτάζονταν παραδοσιακά με λαμπρό και πάνω απ' όλα ειρηνικό τρόπο. Πλέον απαγορεύτηκαν όλες οι χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις. Παράλληλα, η Ορθόδοξη κοινότητα, μέσω δημόσιας ανάρτησής της, καλεί τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνό Ιερώνυμο να επισκεφτεί τη Συρία και να υπερασπιστεί τα ίσα δικαιώματα και την προστασία του λαού τους. Ιστορικά, ο κλήρος μας υποτάχθηκε στους εκάστοτε ηγεμόνες σε περιόδους χάους, πιστεύοντας ότι εξασφάλιζε την επιβίωση, αλλά αυτό οδήγησε μόνο σε υποδούλωση. Τώρα είναι η στιγμή να διεκδικήσουμε κυριαρχία και ισότητα, και όχι απλώς την επιβίωση αναφέρουν χαρακτηριστικά. Οι τρομοκράτες της Αλ-Κάιντα βαφτίστηκαν τώρα αντάρτες, μαχητές. Στο τέλος θα μας πούνε ότι λέγονται για απελευθερωτές. Μιλάμε για τρομοκρατικές, ισλαμικές, επικηρυγμένες οργανώσεις. Η τρομοκρατία δυστυχώς δεν αλλάζει ποτέ, διότι οι τρομοκράτες έχουν στέρεες, παγιωμένες αντιλήψεις που δεν μεταβάλλονται ποτέ. Μπορεί να αλλάζει η τεχνολογία, να αλλάζουν οι συνθήκες, οι τρομοκράτες όμως όχι. Η τρομοκρατία επίσης, όπως δείχνουν τα γεγονότα, μπορεί να αποβιώσει ένα χρήσιμο εργαλείο και για εδαφικά κέρδη στους επίσημους κρατικούς δρόντες. Και έτσι φτάνουμε να μιλάμε για την Τουρκία. Η Τουρκία είναι η δεύτερη κερδισμένη από τη γυάλιση της Συρίας. Η ίδια χρηματοδότησε τους τρομοκράτες, εν γνώση όλων μας. Αλλά αυτό δεν φάνηκε να ενοχλεί κανέναν. Έτσι επεκτείνεται και σταθεροποιείται ταυτόχρονα ως περιφερειακός ηγέτης. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Γιατί θα υπάρξει συνέχεια. Η Τουρκία έχει μια πορεία με συνεχή κέρδη και τελικά θα καθορίσει και το μέλλον της Συρίας. Τι σημαίνουν όλα αυτά όμως για τις μειονοτικές ομάδες και τους Ορθόδοξους Χριστιανούς? Ποιες μεγάλες αλλαγές θα γίνουν στην πορεία? Πώς θα μεταφραστεί στο μέλλον αυτή η σύγκρουση συμφερόντων των μεγάλων δυνάμεων? Όλη αυτή η κινητικότητα ανοίγει την ψαλίδα για την κινητικότητα του αύριο. Θα είναι καλό αυτό το αύριο ή μήπως όχι? Ας αναρωτηθούμε όλοι μας.